είναι ίση με τη δέλτα γάμα. Αυτό τι σημαίνει αφού η β λέμε είναι ίση με τη δέλτα γάμα? Τι σημαίνει για την α δέλτα? Ότι είναι διάμεσος, διχοτόμος, μεσοκάθετος, ύψος, τι σημαίνει αυτό? Μεσοκάθετος. Ότι χωρίς τα... Είναι και μεσοκάθετος. Είναι πρώτον είναι μεσοκάθετος, περνάει στο μέσο δηλαδή. Η α δέλτα είναι μεσοκάθετος, ένα στοιχείο αυτό. Εκτός ευνοϊκά. Γιατί η μεσοκάθετος λέγεται αφού περνάει στο μέσο και είναι κοιτά. Άλλο στοιχείο, τι μπορούμε να πάρουμε? Αυτό θα το βγάλουμε πάνω στις γωνίες, τώρα δεν είναι τι να βγάζουμε από κάτω. Ότι είναι ίσα στο μίσο δεύτερο και το δεύτερο γράμμα. Είναι διάδοτος. Είναι διάδοτος. Γιατί περνάει στο μέσο του τρίτρα γράμμα. Αυτή λέγεται διάδοτος. Και το τρελό. Αν